Η ομάδα του πρωταθλήματος που δικαιολογημένα βρίσκεται εκεί, τουλάχιστον με την εικόνα που παρουσίασε σήμερα και ειδικά στο δεύτερο ημίχρονο, θεωρώ ότι μπήκαμε στον αγωνιστικό χώρο χωρίς να φοβόμαστε τον αντίπαλο. Νομίζω ότι στο πρώτο ημίχρονο η ομάδα μου ήταν πολύ καλύτερη από τον Μαρτίνο, αλλά δυστυχώς κόντρα στη ροή του παιχνιδιού, από μια μεγάλη πάσα που ήξερα και ξέραμε τον τρόπο πώς θα αναπτυχθεί το Μαρτίνο, δυστυχώς από μια μεγάλη πάσα βρεθήκαμε πίσω στο σκορ. Στο δεύτερο ημίχρονο, παρόλο που είπα στα παιδιά να ηρεμήσουμε και να παίξουμε ποδόσφαιρο, δυστυχώς αγχωθήκαμε γιατί μείναμε πίσω στο σκορ. Πήγαμε πολύ βεβαιασμένα να προκαλέσουμε τον αντίπαλο και να κάνουμε κάποιες φάσεις. Φάση στο δεύτερο ημίχρονο εμείς ουσιαστικά δεν κάναμε. Και έτσι ήρθε από μια άλλη άτυχη στιγμή, να το πω έτσι, από μια δράνεια όλης της ομάδας, ένα στημένο, και έγινε το 2-0. Εκεί πιστεύω ότι παρατήσαμε το παιχνίδι. Το Μαρτίνο μπορούσε να κάνει κι άλλο γκολ στην κόντρα επίθεση. Δεν νομίζω όμως, και ειδικά στο πρώτο ημίχρονο, ότι φάνηκε τόσο πολύ μεγάλη διαφορά δυναμικότητας των δύο ομάδων. Μιλάω πάντα για το πρώτο ημίχρονο. Γιατί στο πρώτο ημίχρονο θεωρώ ότι η ομάδα μου πίεσε την αντίπαλη ομάδα. Είχε κατοχή μπάλας, έκανε κάποιες ευκαιρίες και κόντρα στη ροή βρεθήκαμε να είμαστε πίσω στο σκορ. Εγώ δεν μπορώ να μη συγχαρώ τα δικά μου τα παιδιά για την προσπάθεια που κάνουν και γενικά σε όλα τα παιχνίδια. Να πω καλή συνέχεια, καλές γιορτές στην ομάδα του Μαρτίνο. Της εύχομαι τα καλύτερα και προσωπικά στον κύριο Ζαχαρόπουλο ό,τι καλύτερο, γιατί θεωρώ ότι είναι από τις προσωπικότητες που υπάρχουν εδώ στην κατηγορία και σύμφωνα με αυτό το έργο που παρουσιάζει στις ομάδες που είναι, δικαιολογημένα θεωρώ ότι είναι ο καλύτερος προπονητής στην κατηγορία. Εγώ και πάλι να πω για τα δικά μου τα παιδιά ότι θα πρέπει να σηκώσουμε κεφάλι. Την πιστεύω πάρα πολύ τη συγκεκριμένη ομάδα. Άλλες στιγμές είμαστε καλοί, άλλες στιγμές δεν μας βγαίνει το παιχνίδι. Αλλά θεωρώ ότι θα έχουμε ανάλογη συνέχεια, γιατί τουλάχιστον είδατε κι εσείς όλοι ότι έχουμε ένα σύνολο από νέα παιδιά τα οποία έχουν φιλοδοξίες. Και αυτό είναι το σημαντικότερο για την ομάδα. Κάναμε ένα κακό δεύτερο ημίχρονο, το πληρώσαμε. Έτσι είναι όμως το ποδόσφαιρο, συνεχίζουμε.